Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 30 Αυγούστου του 2024. Το φάγαμε τον Αύγουστο. Είχαμε χαρμόσυνες ειδήσεις και νέα, βροχή σε αρκετές περιοχές της Ελλάδας. Χθες βράδυ ήμουνα στη Φλόρινα. Ήταν μια πολύ συγκινητική εκδήλωση που κάναμε για τα 50 χρόνια της Κύπρου. Εκεί οι τρεις ρεπόρτερ, Δημαράς, Χαρδαβέλας και Λιάννης, παρουσίασαν κομμάτια από έρευνες που είχαν κάνει τότε για το Κυπριακό αμέσως μετά την εισβολή, για τους αγνοουμένους. Ήταν πολύ συγκινητικά, έκανα και εγώ μια ομιλία. Σήμερα βρίσκομαι στον Πόρο. Χθες δεν κάναμε εκπομπή λόγω έκτακτης κατάστασης και σήμερα θα είναι μια μικρή εκπομπή. Βρίσκομαι στον Πόρο λοιπόν. Διάβασα ένα βιβλίο που έχει εκδώσει εδώ ο Δήμος. Επίσης με την ευκαιρία αυτή διάβασα και ό,τι άλλο βρήκα για το θέμα της απόψινής εκδήλωσης. Ο Δήμος Πόρου κάθε χρόνο την πρώτη εβδομάδα του Σεπτεμβρίου διοργανώνει τριήμερες εκδηλώσεις υπό τον τίτλο «Συνοριακά». Τι δουλειά έχει ο Πόρος με τα σύνορα? Κι όμως έχει. Εδώ έγινε η διάσκεψη των πρέσβειων των μεγάλων δυνάμεων και σε αυτήν τη διάσκεψη, ενώ είχαν οδηγίες από την μόνιμη διάσκεψη του Λονδίνου, οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, οι πρέσβεις των τριών μεγάλων δυνάμεων είχαν οδηγίες από την μόνιμη διάσκεψη του Λονδίνου, η οποία αφορούσε το ελληνικό ζήτημα στην ουσία, να περιοριστούν τα σύνορα της Ελλάδας ίσως μόνο στην Πελοπόννησο και ίσως κάποια άλλα νησιά γύρω από την Πελοπόννησο. Αυτή ήταν η γραμμή. Αυτός ο μεγάλος διπλωμάτης, ο μεγάλος Έλληνας, ο μεγάλος πατριώτης, ο Ιωάννης Καποδίστρια, κατόρθωσε και έπεισε τις μεγάλες δυνάμεις τότε που είχαν αντικρουόμενα συμφέροντα και βλέψεις στην Ελλάδα, τους έπεισε τα σύνορα να φτάσουν μέχρι τη γραμμή Άρτα-Βόλος, δηλαδή Αμβρακικός Παγαστικός, η νότια και νότια, να πάρουμε και κάποια νησιά φυσικά και την Εύβοια, και αυτά τα σύνορα που είχε πείσει ο Καποδίστριας στους τρεις πρέσβεις να αποδεχθούν αυτή τη γραμμή από το Σεπτέμβριο του 1828, τελικώς έγιναν αποδεκτά στην τελική συμφωνία ρύθμισης των συνόρων του ελληνικού κράτους, η οποία έγινε μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια το Σεπτέμβριο νομίζω του 1832. Εν πάση περιπτώσει διάβασα και πραγματικά δεν αντέχει να διαβάσει κανείς τη στάση στην ουσία των Ιδραίων τότε εναντίον του Καποδίστρια, μια στάση που οδήγησε στην πυρπόληση του ελληνικού πολεμικού ναυτικού τότε. Δεν αντέχει να το διαβάσει κανείς, αλλά είναι διδακτικό τουλάχιστον για να αποφεύγουμε τέτοιες ενέργειες. Πιστεύω ότι θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε μια εκτενή αναφορά για διδακτικούς κυρίως λόγους, διότι η αλήθεια σώζει. Πάμε λοιπόν τώρα σε ένα θέμα που με απασχόλησε. Με απασχόλησαν κυρίως τα σχόλια των φίλων του καναλιού. Ξέρετε, όποτε έχω χρόνο, γιατί όταν είμαι στους δρόμους, ξέρετε, δεν μπορώ, προσπαθώ να διαβάζω τα σχόλια. Και τα σχόλια είναι διδακτικά. Για μένα είναι εξαιρετικά διδακτικά. Αφού δεν μπορώ να μιλάω με τον κόσμο διαζώσεις, τουλάχιστον τα σχόλια με φέρνουν σε επαφή. Και θέλω να αναφερθώ στο ζήτημα που λέγεται προληπτικό πλήγμα. Ακούστε. Νομίζω ότι δεν μπορώ να το πω πιο εκλαϊκευμένα. Η Τουρκία έχει επιθετικές βλέψεις εναντίον της Ελλάδας. Αυτό το ξέρουν όλοι, εχθροί και φίλοι. Και το ξέρουν και οι κυβερνώντες στην Ελλάδα. Έχει λοιπόν επιθετικές βλέψεις. Και αυτές οι επιθετικές βλέψεις θα έλεγα ότι ενθαρρύνονται από την πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα. Πολιτική που ακολουθεί στο Κυπριακό, ξέρετε, όταν δεν τιμωρείς τους προδότες του Κυπριακού, στρατιωτικούς και πολιτικούς, τότε δίνεις και ένα μήνυμα. Και όταν συνεχίζεις την πολιτική προδοσίας απέναντι στην Κύπρο, σας είπα, γιατί η Ελλάδα σήμερα που μιλάμε δεν προσφεύγει στο Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ
για το διαρκές έγκλημα πολέμου που γίνεται και σήμερα στην Κύπρο, πέραν της κατοχής, της δημογραφικής αλλίωσης του πληθυσμού. Είναι ένα διαρκές έγκλημα που δεν παραγράφεται. Γιατί δεν προσφεύγει? Διότι αυτά έχουν συμφωνηθεί κατά πάσα πιθανότητα από τότε και με βάση τα συμφωνηθέντα ακολουθεί αυτή η πολιτική της προδοσίας από όλες τις κυβερνήσεις. Αυτό όμως, ξέρετε, ενθαρρύνει την Τουρκία να πάει και στα επόμενα. Και τα επόμενα είναι η Κάσος που είδαμε, το Καστελόριζο, η Γαλάζια Πατρίδα και φυσικά το Μισό Αιγαίο και η Θράκη. Και αυτά δεν είναι λόγια, δεν είναι μόνο σχέδια. Μακάρι να ήταν μόνο σχέδια. Η Τουρκία αυτήν τη στρατηγική της, διότι περί στρατηγικής πρόκειται. Προσέξτε, η ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έχει 4 κύριες περιόδους. Η μία περίοδος είναι η περίοδος της ανάπτυξης, της επέκτασης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που είναι από το 1453 μέχρι το 1685. Εκεί στις πύλες στη Βιέννη που σταμάτησε. Αυτή είναι η πρώτη περίοδος, 4 βασικές περίοδοι είπαμε. Πρώτη περίοδος που είναι η περίοδος της επέκτασης. Η δεύτερη περίοδος που είναι από το 1865 μέχρι το, για να δω λίγο και τις ημερομηνίες ακριβώς, μέχρι το 1827, τότε δηλαδή που έχουμε την πρώτη αναφορά στην αυτονομία της Ελλάδας, είναι η περίοδος της στασιμότητας, εκεί που αρχίζουν τα φαινόμενα σύψης. Από το 1828 και μετά, την ίδρυση δηλαδή του ελληνικού κράτους, και μετά είναι η περίοδος της απώλειας εδαφών, και από το 1908 μέχρι το 1923 είναι η περίοδος της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Τουρκία λοιπόν, επειδή διαβάζω πώς διαβάζουν την ιστορία τους, θεωρούν ότι αυτό έχουν υποχρέωση όλη αυτή την πορεία, δείτε την σαν κινούμενα σχέδια. Να πω μια φράση που πρέπει να τη δανειστούμε, animation. Δηλαδή να επεκτείνεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία, να σταματά, μετά να συρρυκνώνεται και μετά να διαλύεται. Τώρα τι βλέπουν λοιπόν οι Τούρκοι? Την παρούσα ιστορία τη βλέπουν σαν πρώτον η προσάρτηση του Χατάι, δηλαδή του Σαντζακίου της Αλεξανδρέτας, ότι είναι μία επαφή, μία κίνηση να αντιστρέψουν την κατάσταση που σας προανέφερα. Δεύτερον, έχουμε την άλωση της Κύπρου, του 40%, που στόχος τους είναι να την πάρουν όλοι. Και από εκεί και μετά έχουμε τις επεκτάσεις που έχει κάνει η Τουρκία και στη Συρία και στο Ιράκ, υποτίθεται για να καταπολεμήσει την τρομοκρατία, για να φτάσουμε στη Γαλάζια Πατρίδα και στη Θράκη. Άρα εδώ υπάρχει μια στρατηγική της Τουρκίας να γυρίσει ανάποδα την ιστορία. 4 φάσεις που σας είπα, τις γυρίσει ανάποδα τώρα. Και δεν είναι λόγια μόνο αυτά, βλέπουμε ότι αυτήν την στρατηγική την υποστηρίζει με τις κατάλληλες στρατιωτικές δυνάμεις, στρατό, ναυτικό, αεροπορία, και με τα αντίστοιχα σχέδια, τα οποία σχέδια τα εφαρμόζει στις ασκήσεις. Όταν λοιπόν τα βλέπεις αυτά, και δόξα τω Θεώ, επειδή αυτά δεν κρύβονται, έχουμε αρκετά στοιχεία, ας πούμε μόνο από φανερές πηγές, από ανοιχτές πηγές, έχουμε αρκετά στοιχεία για τον τρόπο με τον οποίο η Τουρκία πιθανόν να επιχειρήσει να καταλάβει ένα ή περισσότερα ελληνικά νησιά, γιατί από φέτος η Τουρκία άλλαξε το δόγμα της και αντί για μία ταξιαρχία πεζοναυτών, που η ταξιαρχία πεζοναυτών είναι η καρδιά της αποβατικής επιχείρησης σε νησί. Χωρίς ταξιαρχία πεζοναυτών δεν γίνεται απόβαση σε νησί. Είναι η καρδιά. Και άλλωστε αυτός είναι και ο ρόλος της. Τώρα απέκτησε 3 ταξιαρχίες, δηλαδή κάνει ένα σώμα στρατού αμφιβίων δυνάμεων του πολεμικού ναυτικού. Αυτό, από 3 ταξιαρχίες. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα λοιπόν είναι το εξής. Με βάση τα παραδεδεγμένα, για να καταλάβεις ένα νησί, θα πρέπει να έχεις στόλο αποβατικών σκαφών και πλοίων και αποβατική δύναμη. Επικουρικά έχουμε και τις αεροκίνητες
επιχειρήσεις, τις αεροπορικές επιχειρήσεις, δηλαδή και αλεξίπτωτα και ελικόπτερα, και φυσικά θα έχει προηγηθεί και η προσβολή του στόχου και με πυροβολικό και με αεροπορία και με μη επανδρομένα αεροσκάφη, γνωστά αυτά. Όμως, ό,τι και να γίνει, χωρίς αποβατικά πλοία και σκάφη και χωρίς αποβατική δύναμη, δεν μπορεί να γίνει αποβατική επιχείρηση σε νησί και να πάρουν νησί. Δεν γίνεται. Και δεν είναι ανάγκη τώρα να στο εξηγήσω, έστω ότι έχουν 500 ελικόπτερα και κατεβάζουν 5.000 ανθρώπους σε ένα νησί. Την πρώτη, δεύτερη μέρα μετά, πώς θα φάνε αυτοί οι άνθρωποι, με τι πυρομαχικά θα πολεμήσουν? Διότι και τα νησιά μας, η Μυτιλήνη μπορεί να έχει και 40 και 50.000 στρατό πάνω, μαζί με τους εφέδρους. Πώς θα πολεμήσουν λοιπόν, πού θα κρυφτούν? Θα τους λιανίσουν οι δικοί μας. Για να καταλάβεις ένα νησί πρέπει να το απομονώσεις και να μπορούν τα αποβατικά σου να αποβιβάζουν πρώτο κύμα, δεύτερο κύμα, τρίτο κύμα και καθημερινά να μεταφέρουν διοικητική μέρημνα, χωματουργικά μηχανήματα κτλ. Για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί στο νησί. Εφόσον λοιπόν υπάρχουν αυτά και τα γνωρίζουμε, και αν, επαναλαμβάνω, εάν φτάσουμε, διότι υπάρχουν διάφοροι ενδείκτες για το ότι η άλλη πλευρά σχεδιάζει αποβατική επιχείρηση. Αν δούμε λοιπόν τους ενδείκτες, υπάρχει μια διαδικασία, μπορούμε να υπολογίσουμε σε πόσες μέρες σχεδιάζει ο εχθρός να κάνει την απόβασή του. Αυτά δεν πάνε να κάνεις ένα προληπτικό χτύπημα ένα μεσημέρι, ένα βράδυ, λες πάω να το χτυπήσω. Όχι. Όταν λοιπόν έχεις όλα τα στοιχεία στα χέρια σου, τα οποία δεν επιδέχονται αμφισβήτηση, και με βάση και ο πόλεμος, ξέρετε, δεν γίνεται έτσι μόνο μαζεύεις, έχει προηγηθεί πολιτική ένταση, είναι ολόκληρο σενάριο αυτό. Όταν λοιπόν είσαι πεπισμένος ότι μετά από 2 μέρες θα εκδηλωθεί η επιχείρηση και θα σου πάρει ένα νησί, τότε δικαιούσε, αυτό λέγεται νόμιμη άμυνα. Δικαιούσε, όπως έκανε το Ισραήλ και δεν το κατηγόρησε κανένας, δικαιούσε λοιπόν να πλήξεις εκείνα τα στοιχεία τα οποία του αφαιρούν την επιθετική ικανότητα του εχθρού. Δηλαδή, βυθίζεις τα αποβατικά του σκάφη και τις αποβατικές δυνάμεις αν μπορείς να τις πλήξεις, αλλά εν πάση περιπτώσει μην πάμε σε ανθρώπινες απώλειες. Πάμε μόνο τα σκάφη. Βυθίζεις τα αποβατικά σκάφη. Χωρίς αποβατικά σκάφη δεν μπορεί να σου πάρει νησί στο Αιγαίο. Αυτό λοιπόν είναι μια θεωρητική προσέγγιση που κάνουμε. Έρχονται λοιπόν οι φίλοι και σχολιάζουν, τι λέει, θα κάνουμε πόλεμο? Όχι, θα παίξουμε τις κουμπάρες. Είπαμε εμείς να κάνουμε πόλεμο? Τι θα καθίσουμε να μας αυτόσουν? Λέει θα κηρύξεις τον πόλεμο. Μα δεν γίνεται, εμείς δεν το κάνουμε αυτό όταν ο καιρός είναι εν εθρία. Αυτό θα γίνει όταν ήδη μπήκαμε στη διαδικασία του πολέμου. Ξέρουμε ότι σε 2 μέρες θα επιτεθούν, την άλλη μέρα θα επιτεθούν. Και τότε κάνεις το προληπτικό πλήγμα. Αυτό λοιπόν, ξέρετε, και δεν είναι ανάγκη αυτό να το έχουμε και κρυφό, είναι, ξέρετε, και ένας τρόπος αποτροπής. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να γίνεται αντικείμενο, τι να πω τώρα, να βγαίνουν δηλαδή, μπορεί να βγουν κάποιοι στις εφημερίδες και να πούνε πολεμικά πύργη και τα λοιπά. Να σας πω κάτι, η ιδεολειψία μας παρασέρνει σε παραλογισμό. Πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα με καθαρό μάτι. Εμείς όλοι οι Έλληνες, ανεξαρτήτως, πλούσιοι, φτωχοί, εγγράμματοι, λιγότεροι εγγράμματοι, αγράμματοι, αριστεροί, κεντρώοι, δεξιοί, έχουμε υποχρέωση να υπερασπιστούμε την πατρίδα. Και όταν η πατρίδα, με στοιχεία επαναλαμβάνω, είμαστε σίγουροι ότι κινδυνεύει, επαναλαμβάνω το είδος του κινδύνου που σας περιέγραψα, τότε το προληπτικό πλήγμα είναι υποχρέωση. Είναι υποχρέωση άμα θέλουμε να σεβαστούμε και τους Έλληνες που κατοικούν στα νησιά και τους στρατιώτες μας που θα τα υπερασπιστούν, αν θέλετε και τους Τούρκους, τους απλούς στρατιώτες, για να μην χαθούν τζάμπα σε έναν πόλεμο. Το προληπτικό πλήγμα λοιπόν είναι προϋπόθεση για την εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας. Και θα έλεγα ότι αυτό έπρεπε να αποτελέσει και αντικείμενο συζητήσεων στις τηλεοράσεις, συνεχών συζητήσεων. Εκεί μπορεί να πει κάποιος, γιατί εγώ δεν λέω ότι τα λέω όλα σωστά,
Μπορεί να υπάρχει κάποιο κενό σε αυτά που λέω, μπορεί κάτι να μην είναι σωστό, μέσα από το διάλογο βγαίνουν αυτά. Το θέμα είναι όμως ότι αυτός ο διάλογος πρέπει να γίνεται με έναν παραγωγικό τρόπο. Γι' αυτό λοιπόν προβληματίστηκα αυτές τις μέρες και επειδή ταξίδευα και δεν είχα τη δυνατότητα να διαβάσω και πολύ για την εκπομπή, το σκέφτηκα και αποφάσισα να το κάνω πρώτο θέμα απόψε στην εκπομπή μας. Να πάω σε ένα δεύτερο θέμα που πραγματικά με προβλημάτισε, το είδα στο τουρκικό τύπο εκεί, όπως δεν είχα χρόνο γιατί έπρεπε να διαβάσω και τις ομιλίες, αλλά εν πάση περιπτώσει έκανα κάποια περιήγηση στα τουρκικά. Οι Τούρκοι λοιπόν κουμποριμονούν, κουρφεύκονταν που λέμε στα ποντιακά, ότι δημιουργείται μια κοινή μοίρα πολεμικών αεροσκαφών από την πολεμική αεροπορία της Τουρκίας και του Κατάρ. Και σε αυτήν τη μοίρα η Τουρκία συμμετέχει νομίζω με 5 ή 6 F-16 και το Κατάρ μεταξύ άλλων και με Ραφάλ. Εδώ λοιπόν τίθεται ένα ζήτημα, ότι τα έχει στείλει ήδη νομίζω τα F-16 η Τουρκία εκεί στο Κατάρ, ότι οι Τούρκοι χειριστές θα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν αερομαχίες με Ραφάλ, να δουν όλα τα χαρακτηριστικά τους, να τα κλέψουν δηλαδή, να εθιστούν για να μπορέσουν έτσι να αντιμετωπίσουν καλύτερα τα ελληνικά Ραφάλ. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που θα πρέπει να απασχολήσει την ελληνική πολιτική και στρατιωτική ηγεσία, την πολιτική όσον αφορά τη σχέση της Ελλάδας με το Κατάρ, διότι τώρα τι κάνει νιάου στα κεραμίδια, γιατί το κάνει αυτό το Κατάρ, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν καταλαβαίνετε, αυτό είναι μια εχθρική πράξη προς την πατρίδα μας. Και εκεί έρχεται η δουλειά των πολιτικών και των διπλωματών. Και φυσικά των στρατιωτικών να καθίσουν, να εξετάσουν όλες αυτές τις πτυχές αυτής της συνεργασίας Τουρκίας-Κατάρ και να δουν τι μέτρα πρέπει να πάρουμε, ούτως ώστε να μετριάσουμε την ζημιά, αν θέλετε, που μπορεί να προκληθεί στην ελληνική πολεμική αεροπορία από αυτήν την ιδιότυπη συνεργασία της Τουρκίας με το Κατάρ, στο πλαίσιο αυτής της κοινής μοίρας που συγκροτείται με συμμετοχή τουρκικών F-16 και αεροσκαφών Ραφάλ του Κατάρ. Επίσης υπάρχει πάλι στα τουρκικά ζητήματα ένα θέμα, αυτό σχετίζεται με την συνεργασία της τουρκικής εταιρείας φυσικού αερίου και αγωγών που υπάρχει με τις ρωσικές ενεργειακές εταιρείες. Αυτός ο κόμβος που θα έγινε ήδη στην Ανατολική Θράκη και μπορεί να υποκαταστήσει το ρόλο που παίζει η Ουκρανία στην διαμετακόμιση ρωσικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Η Ελλάδα έχει παρακαμφθεί διπλά. Πρώτα δεν μας επέτρεψαν να κάνουμε το South Stream και ξέρετε που στείλαν τον Καραμαλή οι Αμερικανοί επειδή το αποφάσισε αυτό, και δεύτερον μας έχουν εγκλωβίσει στον TAP και μας παρακάμπτουν με αυτόν τον κόμβο φυσικού αερίου, θα στέλνουν στην Ευρώπη μέσω Βουλγαρίας και εκεί άλλων χωρών. Αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να προβληματίσει την Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν μπορεί να είναι κομπάρσος στην περιοχή, να παρακολουθεί τα βήματα της Τουρκίας που κάνει μια με τη Ρωσία, μια με την Αμερική, μια με την Αίγυπτο. Έρχεται τώρα θα το δούμε αμέσως μετά αυτό το θέμα. Είναι ένα μεγάλο θέμα, πιστεύω πρέπει να το παρακολουθήσουμε, και μια που ανέφερα και την Αίγυπτο, σε 3-4 μέρες ο Σίση είναι στην Τουρκία. Αν γίνει τελικώς, γιατί και είχε αναγγελθεί και πάλι και δεν έγινε λόγω των ζητημάτων που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή. Τώρα φαίνεται ότι θα γίνει. Ένας Αιγύπτιος δημοσιογράφος έγραψε ότι ενώ είναι σε εξέλιξη σοβαρές επιχειρήσεις ή κινήσεις στην Λιβύη, οι οποίες ενισχύουν το Χαφτάρ, ο οποίος υποστηρίζεται από την Αίγυπτο, και φέρνουν σε δύσκολη θέση την κυβέρνηση της Τρίπολης που ενισχύεται από τον Ερντογάν. Και παραξενεύεται ο Αιγύπτιος δημοσιογράφος και λέει: απορώ γιατί δεν αντιδράει η Τουρκία, γιατί παραμένει απαθή σε αυτές τις εξελίξεις. Και εικάζει ή έχει πληροφορίες ο Αιγύπτιος δημοσιογράφος ότι δεν θέλει να
αντιπαρατεθεί στο πεδίο με τις δυνάμεις του Χαφτάρ που υποστηρίζονται από την Αίγυπτο. Γιατί προσδοκά στρατηγικά ωφέλη από τη συνεργασία με την Αίγυπτο, η οποία μπορεί να καταλήξει στην οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών Τουρκίας-Αιγύπτου. Αυτό, ξέρετε, είναι ένα καταστροφικό σενάριο. Αυτό είναι ένα καταστροφικό σενάριο. Αν γίνει αυτό, ας τα μαζέψουν όλα. Να μαζέψουν ό,τι έχουν και δεν έχουν από κυβέρνηση, πρωθυπουργοί και υπουργοί εξωτερικών και να πάνε από εκεί που ήρθαν. Αυτό θα είναι μια τεράστια ήττα του ελληνισμού. Δηλαδή, ενώ δεν φρόντισαν να οριοθετήσει η Ελλάδα με την Κύπρο, που είχαμε το δικαίωμα με βάση το διεθνές δίκαιο, αφήσαμε σκόπιμα την πόρτα ανοιχτή για να υποστούμε αυτήν την τραγική συνέπεια που θα είναι η οριοθέτηση. Τότε η Κύπρος όντως θα κοίται μακράν. Μας αποκόπτουν από την Κύπρο. Φυσικά, αν γίνει αυτό, κατά πάσα πιθανότητα θα καταργηθεί το τουρκολιβικό μνημόνιο εκ των πραγμάτων, διότι η Αίγυπτος δεν μπορεί να ακυρώσει την Ελληνοαιγυπτιακή συμφωνία. Εάν λοιπόν κάνει κάτι τέτοιο με την Τουρκία, τότε θα πρέπει να υπάρχει και ένα τριεθνές μεταξύ Ελλάδας, Αιγύπτου και Τουρκίας. Αν υπάρχει τριεθνές, δεν μπορεί στη συνέχεια η Τουρκία να τρυπάει τα δικά μας σύνορα αφού δέχεται τριεθνές. Και υπάρχει και ένα άλλο θέμα, υπάρχει άρθρο στη Συμφωνία Ελλάδας-Αιγύπτου που λέει ότι αν ένα από τα δύο μέρη θελήσει να οριοθετήσει με τρίτο μέρος, τότε πρέπει να ενημερώσει το άλλο. Δεν ξέρω τι ακριβώς σημαίνει αυτό, αν είναι απλή ενημέρωση, αν πρέπει να διαβουλευτεί, αν πρέπει να πάρει άδεια, αλλά αν πρέπει απλώς να μας ενημερώσει, θα μας πει η Αίγυπτος, ξέρετε, εγώ θα οριοθετήσω με την Τουρκία. Δεν είναι απλό, είναι εξαιρετικά σύνθετο το ζήτημα. Πιστεύω ότι όλον αυτόν τον κόμπο που έχει δημιουργηθεί, αφού δεν οριοθετήσαμε εμείς με την Κύπρο, μόνο ένα διεθνές δικαστήριο μπορεί να το λύσει αυτό το ζήτημα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, χτυπάμε ένα καμπανάκι, το οποίο καμπανάκι μας το χτύπησε ο Αιγύπτιος δημοσιογράφος, ο Σταύρος το διάβασε και με ενημέρωσε. Λοιπόν, να δούμε. Τώρα, διαβάζω ότι και πληροφορούμε ότι επικρατεί προβληματισμό στην ελληνική κυβέρνηση από τις κινήσεις που κάνει η Τουρκία, ιδιαίτερα με τα υποβρύχια και με τις ναυπηγήσεις νέων πλοίων επιφανείας και το νέο αεροπλανοφόρο, και ότι σκοπεύει η Ελλάδα να παραγγείλει επιπλέον φρεγάτα Μπελαρά από την Γαλλία και επιπλέον υποβρύχια. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα έλεγα ότι ένα κράτος με στρατηγική δεν ακολουθεί κατά πόδας τις κινήσεις της γειτονικής χώρας. Ένα κράτος με στρατηγική κινείται με βάση αυτό που επιτάσσει η στρατηγική που έχει αποδεχθεί, που έχει συγκροτήσει και έχει αποδεχθεί. Δεν μπορούμε άλλο να παρακολουθούμε έτσι τη χώρα μας, να δρά αντανακλαστικά. Δεν είσαι χώρα τότε. Εντάξει. Και να πούμε και την τελευταία μας είδηση για να κλείσουμε. Ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος Αξουνγκουρ, από αυτά που καμαρώνουν οι Τούρκοι, που είναι πραγματικά ένα οπλισμένο μη επανδρωμένο αεροσκάφος, το είδα σε βίντεο να καταπίπτει σε μια συνοικία του Κιρκούκ. Το Κιρκούκ είναι μια περιοχή που την έχω επισκεφτεί 3-4 φορές, το ίδιο το Κιρκούκ. Για να πας από την Αρμπίλ στο Κιρκούκ, ειδικά αν πας απόγευμα ή βράδυ, λες και βρίσκεσαι σε ένα τοπίο κινηματογραφικό. Δηλαδή από τα χωράφια υψώνονται φωτιές, είναι φυσικό αέριο που καίγεται. Παντού μέσα μια κατάσταση πραγματικά λες και είναι κάτι με αυτά τα παιχνίδια που βλέπουμε στα παιδιά. Είναι μια περιοχή πλούσια σε πετρέλαιο. Το πετρέλαιο βρίσκεται πολύ ψηλά, και φυσικό αέριο πολύ ψηλά, και είναι και άριστης ποιότητας. Δηλαδή, άλλο να εξορίσεις πετρέλαιο από τα 200 και 300 μέτρα και άλλο από τα 50 και από τα 20. Το κόστος, αντιλαμβάνεστε. Εκεί λοιπόν η Τουρκία έχει βλέψεις. Οι βλέψεις αυτές ανάγονται στον εθνικό όρκο και προσπαθεί να τις πραγματοποιήσει βασικά με δύο τρόπους. Ο ένας είναι
επικαλείται η Τουρκία την τρομοκρατική απειλή που συνιστούν οι αντάρτες του ΠΚΚ και έχει δημιουργήσει αρκετές βάσεις στο βόρειο Ιράκ, στο νότιο Κουρδιστάν δηλαδή, στο αυτόνομο Κουρδιστάν, στην ουσία έχει καταλάβει την περιοχή. Από τότε που έγινε η επιχείρηση απελευθέρωσης της Μοσούλης από το Ισλαμικό κράτος, η Τουρκία έστειλε αυτοβούλως μία ταξιαρχία η οποία εδρεύει έκτοτε σε ένα στρατόπεδο στην Πασίκα, σε ξένη χώρα, διεκδικεί ρόλο στη Μοσούλη, και στο Κερκούκ κατοικούν από 60 έως 70.000 Τουρκομάνοι Σουνίτες, τους οποίους το κόμμα των Γκρίζων Λύκων τους έχει εξοπλίσει μαζί με την ΜΙΤ και τη διοίκηση Ανορθοδόξου Πολέμου, τους έχει εξοπλίσει, έχει κάνει κανονικό στρατό και είναι κράτος εν κράτη στην περιοχή. Άρα με τους Τουρκομάνους του Κερκούκ και την ταξιαρχία στην Πασίκα, η Τουρκία έχει ως απότερο στόχο να προσαρτήσει αυτή την περιοχή και να επεκτείνει τα σύνορα της Τουρκίας μέχρι τη γραμμή Κερκούκ, Μοσούλη, Χαλέπι, να βγει στη Λατάκια και από εκεί και μετά φυσικά ολόκληρη την Κύπρο και το μισό Αιγαίο. Αυτός είναι εθνικός όρκος. Και πετούσε λοιπόν αυτό το Αξουγγούρ και είδα να πέφτει. Όπως λέμε, ένα αστέρι πέφτει, αυτό. Και έπεσε φλεγόμενο. Τώρα δεν είναι γνωστό αν το κατέριψαν με αντιαεροπορικό πύραυλο ή αν κατέπεσε με ηλεκτρονικό πόλεμο. Δεν είναι γνωστό, απλά γνωρίζουμε ότι ίσως είναι το 19ο ή το 20ο μη επανδρωμένο αεροσκάφος από την αρχή του έτους που χάνει η Τουρκία στην περιοχή. Πιθανότατα οι Κούρδοι, έτσι λένε τώρα και διάφοροι Τούρκοι, δεν έχουν τσιμουδιά για αυτό το ζήτημα, αλλά διάφοροι Τούρκοι αναλυτές που στάζουν κάποιες πληροφορίες από κάπου λένε ότι πιθανόν το Ιράν προμήθευσε στους Κούρδους του ΠΚΚ συστήματα τα οποία μπορούν και καταρρίπτουν αυτά τα αεροσκάφη, γι' αυτό έχουμε 20 που κατέπεσαν. Υπάρχουν συγκεκριμένες πληροφορίες στις ένοπλες δυνάμεις του Ιράκ. Ο διοικητής της αντιαεροπορικής άμυνας του Ιράκ είπε το καταρρίψαμε, μετά είπε δεν το καταρρίψαμε. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει ένα θέμα εκεί, ήθελα να το θίξουμε και αυτό, ότι πέφτουν. Τέλος, ένα F-16 από αυτά που έδωσαν η Ολλανδία και το Βέλγιο στην 10 έδωσαν μέχρι στιγμής, κατέπεσε, συνετρίβει, σκοτώθηκε και ο πιλότος της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας. Δεν υπάρχουν, ποιος θα μας πει την αλήθεια τώρα, κανένας. Άλλοι λένε ότι έπεσε από λάθος, άλλοι λένε ότι μπορεί να καταρρίφθηκε, κατέπεσε όταν η Ρωσία έκανε τη μεγάλη πυραυλική επίθεση επί 2 μέρες που χτυπούσε ενεργειακούς στόχους. Άλλοι λένε ότι το κατέρριψε πύραυλος αντιαεροπορικός της Ρωσίας. Εν πάση περιπτώσει είναι μια σοβαρή απώλεια, ένα F-16 από αυτά που πήρε μόλις προχθές η Ουκρανία, και μάλιστα ο Ζελένσκι είπε ότι τα χρησιμοποιήσαμε για να καταρρίψουμε πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Ένα F-16 έχει πέσει. Επίσης ακούω και διαβάζω διάφορα για το Κούρσκ. Σας είπα, το Κούρσκ ήταν μια τακτικού χαρακτήρα επιτυχία του Ουκρανικού στρατού, όμως δεν εντάσσεται σε κάποια στρατηγική. Ενώ τα άλλα που κάνει η Ρωσία έχει μια στρατηγική πιθανότητα να φτάσει μέχρι το Δνίπερο ποταμό και να κρατήσει αυτές τις περιοχές. Η Ουκρανία δεν ξέρω αν έχει στρατηγική να κρατήσει αυτή την περιοχή, αλλά εάν σταθεροποιηθεί η Ρωσία στις περιοχές που σχεδιάζει να καταλάβει, μετά μπορεί να μεταφέρει δυνάμεις και να εκδιώξει τους Ουκρανούς. Θέλω να πω, οι Ουκρανοί δεν έχουν στρατηγική, ενώ οι Ρώσοι έχουν στρατηγική. Και ίσως αποδειχθεί, εάν τελικώς γίνει το σενάριο, επαληθευτεί αυτό που λέω, δηλαδή εκδιώξουν τελικά τους Ουκρανούς σε επόμενη φάση από το Κούρσκ, τότε θα το θυμηθείτε, θα ζητήσουν ευθύνες από τον Σίρσκι, διότι έστειλε στο θάνατο επίλεκτες μονάδες που ήταν εξαιρετικά χρήσιμες για να κρατηθεί το Προκόρσκ, το Τορέτσκ, το Τσάσιβιάρ, τα οποία και τα τρία αυτά κινδυνεύουν από τις ρωσικές δυνάμεις. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε.
Αύριο επιστρέφουμε και θα κάνουμε τα κλασικά μας δελτία. Καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.